Είσαι σπίτι και η κοπέλα σου είναι διακοπές. Δεν έχεις τι να φας. Ελληνικό σουβλάκι ο πύραυλος από το 1825. Τε κύψα σε κάθε μπουκιά. Από το 1825 σερβίρουμε το αυθεντικό ελληνικό σουβλάκι. Έχει χεστεί άπειρος κόσμος. Και εσύ ακόμα περιμένεις? Στεγνό, κακοψημένο κρέας στα κάρβουνα, όπως το προστάζει η παράδοση. Αφράτες πίτες που ψήνονται και μοσχομυρίζουν καμένο λάδι. Λαχανικά αίμα για την πιο τραγανή και δροσερή εκένωση. Έτοιμες κατεψυγμένες σος και τζατζίκι που ολοκληρώνουν την εμπειρία. Δεκαετίες τώρα έχουμε το ίδιο κρέας στην κατάψυξη, έτοιμο να σας απογειώσει. Είτε το θέλεις στο χέρι, είτε στο πάτο σου, είτε να τρέχουμε σαν μαλάκες να στο φέρουμε. Το σουβλάκι πύραυλος είναι πάντα η καλύτερη επιλογή. Έλα σήμερα να ζήσεις τη γεύση που χέστηκαν γενιές. Παράγγειλε τώρα στο 222-3E-4-672 και σε 2 ώρες η παράδοση θα είναι στο πιάτο σου.